face to face μαζί σας. Σήμερα καλεσμένο έχουμε τον κύριο Μάλια, οφθαλμίατρος χειρουργός. Τι κάνετε? Πολύ καλά, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ιωάννης Μάλιας, λοιπόν, έχετε κάνει και εξειδίκευση Columbia University στην Αμερική, να το τονίζουμε αυτό, New York. Πώς ήταν η εμπειρία σας εκεί? Καταπληκτική. Είστε ειδικός για καταράχτη, για γλαύκομα, για όλες τις παθήσεις και μεταμοσχεύσεις κερατοειδούς. Αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για καταράχτη. Να ξεκινήσουμε με εσάς, κύριε Μάλια, ρωτώντας σας τι ακριβώς είναι ο καταράκτης. Ο καταράκτης είναι η θόλωση του φακού του ματιού. Μέσα στο μάτι μας υπάρχει ένας φακός, ο οποίος συνήθως στα άτομα της τρίτης ηλικίας, αλλά καμιά φορά και σε νεαρότερα άτομα, σιγά σιγά θολώνει. Η θόλωση του φακού λέγεται καταράκτης. Τώρα αυτό κληρονομείται, τι συμπτώματα δημιουργούνται? Ποια είναι αυτά τα συμπτώματα που θα στείλουν τον ασθενή στο ιατρείο σας να τους εξετάσετε? Συνήθως δεν κληρονομείται. Υπάρχουν κάποιες πολύ σπάνιες παθήσεις που μπορεί να κληρονομηθεί ο καταράκτης. Συνήθως εμφανίζεται με την ηλικία. Τα συμπτώματα είναι θολιόραση, θαμπιόραση, δυσκολία. Κυρίως αναφέρουν οι ασθενείς στην οδήγηση τη νύχτα. Άλλοι ασθενείς αναφέρουν ότι τα βλέπουν τα χρώματα έτσι ξεθοριασμένα και άλλοι έχουν δυσκολία στο διάβασμα. Αυτό όμως είναι sudden, δηλαδή είναι ξαφνικό ή είναι κατά τη διάρκεια κάποιου χρονικού διαστήματος? Πολύ ωραία ερώτησή σας και σας ευχαριστώ. Γιατί ουσιαστικά πολλές φορές αυτό γίνεται σιγά σιγά και οι ασθενείς δεν το καταλαβαίνουν. Και έτσι έχουμε περιπτώσεις ασθενών που έρχονται στο ιατρείο με προχωρημένο καταράκτη, που η οπτική τους οξύτητα έχει πέσει σε σημεία τέτοια που είναι αντένδειξη να οδηγούν αυτοκίνητο και οι ίδιοι λένε «Μα γιατρέ, βλέπω ακόμα», δεν το έχουν καταλάβει, γιατί η μείωση αυτή επήλθε σιγά σιγά στον χρόνο. Δηλαδή κάνουν οπτικά πεδία και στα οπτικά πεδία το βλέπουμε ότι δεν βλέπουν καλά, ή άλλες εξετάσεις? Και στα οπτικά πεδία, αλλά επίσης όταν ξεκινάμε την οφθαλμολογική εξέταση είναι η λεγόμενη λήψη της οπτικής οξύτητας. Βλέπουμε δηλαδή, βάζουμε κάποιους αριθμούς συνήθως στους ασθενείς ή γράμματα και διαβάζουν. Ξεκινάμε από τα πιο μεγάλα, πάμε στα πιο μικρά. Ανάλογα αν ο ασθενής βλέπει μόνο τα μεγάλα ή τα πιο μικρά, καταγράφουμε την οπτική οξύτητα. Όταν βλέπουμε λοιπόν ότι η οπτική οξύτητα είναι μειωμένη, το επόμενο πράγμα που κοιτάμε με τη σχισμοειδή λιχνία, με ένα μικροσκόπιο δηλαδή κατ' ουσίαν που έχουμε εμείς στα ιατρεία μας οι οφθαλμίατροι, βλέπουμε αυτή τη θόλωση του φακού. Οπότε η διάγνωση γίνεται με διάφορους τρόπους, όπως είπατε κι εσείς. Αφενός μεν παίρνουμε το ιστορικό από τον ασθενή, αφετέρου όμως κυρίως η διάγνωση γίνεται με τη σχισμοειδή λιχνία, εξετάζοντας το φακό του ματιού, τόσο πριν βάλουμε σταγόνος, όσο και μετά από κάποιες σταγόνες που βάζουμε για να ανοίξει η κόρη του ματιού, όπως λέμε. Οπότε μετά ξαναεξετάζουμε και βλέπουμε τη θόλωση του φακού. Εδώ βλέπουμε τα συμπτώματα. Εδώ βλέπουμε, ναι, στις φωτογραφίες της κάτω, πώς βλέπει ένα μάτι το οποίο είναι φυσιολογικό και προς τα δεξιά φαίνεται πώς βλέπει κανείς μέσα από τον καταράκτη. Ενώ στο πάνω μέρος της εικόνας φαίνεται ότι στην κόρη, πίσω από την κόρη, που είναι ο ανθρώπινος φακός, πώς αυτός σιγά σιγά με το πέρασμα του χρόνου θολώνει. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις χρειάζεται να γίνει επέμβαση για να αποκατασταθεί η όραση. Τώρα, ο ρόλος του φακού, ποιος είναι ο ρόλος του φακού? Ο ρόλος του φακού είναι, του ανθρώπινου φακού, είναι για να εστιάζει τις ακτίνες στον φωτοευαίσθητο χιτώνα, ο οποίος είναι ο αμφιδιστροειδής χιτώνας στο πίσω μέρος του ματιού. Ουσιαστικά το μάτι το παρουσιάζουμε σαν μια φωτογραφική μηχανή. Όπως στη φωτογραφική μηχανή έχουμε το φακό και στο πίσω μέρος έχουμε το φιλμ, που είχαν οι παλιές φωτογραφικές μηχανές, αν θυμάστε. Το ρόλο του φιλμ παίζει ο αμφιδιστροειδής χιτώνας. Οπότε, όταν θολώσει ο φακός, οι ακτίνες που φτάνουν στον αμφιδιστροειδή χιτώνα, το φως είναι πιο λίγο, οι ασθενείς βλέπουν θαμπά. Τώρα, πώς μπορούμε να πούμε ότι ο καταράκτης επηρεάζει την όραση? Την επηρεάζει συνήθως, όπως σας είπα, οι ασθενείς αναφέρουν δυσκολία την οδήγηση στη νύχτα, έχουν δυσκολία στην τηλεόραση, να διαβάζουν τους υπότιτλους ή να βλέπουν καθαρά τα πρόσωπα, ή όταν πηγαίνουν στο θέατρο ή στον κινηματογράφο έχουν δυσκολία. Κάποιοι ασθενείς επίσης έχουν δυσκολία στο διάβασμα. Όλα αυτά που οδηγούν. Πάμε να πούμε πάλι τα συμπτώματα για να καταλάβουν οι τηλεθεατές ότι και να υποψιαστούν ότι πιθανόν αν έχουν ένα τέτοιο σύμπτωμα να έχουν και καταράκτη. Η θαμπάδα είναι το βασικότερο σύμπτωμα, είναι η θαμπάδα. Ή ότι κανείς βλέπει τα χρώματα πιο ξεθοριασμένα, πιο θαμπά. Σωστά. Τώρα, είπατε για τις ηλικίες και αναφερθήκατε ότι είναι και η μέση ηλικία, αλλά μπορεί να είναι και νωρίτερα. Δηλαδή, για πείτε με αυτές τις ηλικίες ποιες είναι? Κατά κανόνα είναι ασθενείς στην τρίτη ηλικία, συνήθως μετά τα 60.
Αλλά βλέπουμε στα ιατρεία μας και ασθενείς με μικρότερη ηλικία, οι οποίοι πάσχουν από καταράκτη. Πολύ σπάνια και σε πιο νεαρά άτομα. Τώρα πρέπει να κάνουν όμως κάτι γι' αυτό, αν είναι σε νεαρή ηλικία. Ανάλογα την περίπτωση. Κατά πόσον ο καταράκτης επηρεάζει την καθημερινότητά τους. Και σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση αυτή που μου κάνετε, διότι ουσιαστικά αυτό έχει ένδειξη να κάνει κανείς την επέμβαση όταν ο καταράκτης επηρεάζει την όραση σε σημείο που επηρεάζονται οι καθημερινές δραστηριότητες του ασθενούς. Η ποιότητα της ζωής του. Η ποιότητα της ζωής. Γιατί η ποιότητα της ζωής είναι πολύ σημαντική και η όραση είναι πάρα πολύ σημαντική. Βέβαια. Δεν ξέρω, για μένα είναι η πιο σημαντική αίσθηση πιθανόν από όλες αυτές τις αισθήσεις. Τώρα ο καθένας φυσικά κατατάσσει τα πράγματα ανάλογα. Οπωσδήποτε. Όλες οι αισθήσεις είναι σημαντικές. Η απόφαση επίσης έχει να κάνει και με τις επαγγελματικές δραστηριότητες. Ασθενείς οι οποίοι παραδείγματος χάρη είναι επαγγελματίες οδηγοί, είτε οδηγοί ταξί, είτε λεωφορείων ή φορτηγών κτλ. Σε αυτούς επεμβαίνουμε νωρίτερα. Σε άλλους ασθενείς που ο τρόπος της ζωής τους δεν απαιτεί τόσο καλή όραση, μπορεί κανείς να καθυστερήσει την επέμβαση. Στους γιατρούς που πρέπει να έχουν τα ματάκια τους τα όμορφα για να χειρουργούν. Οπωσδήποτε νωρίτερα. Στους χειρουργούς μάλλον. Ναι, οπωσδήποτε νωρίτερα. Σωστά. Και βέβαια, παλιά υπήρχε στον κόσμο ο μύθος ότι να οριμάσει ο καταράκτης. Δεν ισχύει αυτό πια. Όταν εμφανιστεί ο καταράκτης, δεν τον αφήνουμε να φτάσει σε σημεία τέτοια, διότι με τη σύγχρονη τεχνολογία που έχουμε στα χέρια μας, σκόπιμο είναι ο καταράκτης να χειρουργείται νωρίτερα, με σκοπό ο φακός να είναι ακόμα μαλακός, ώστε χωρίς πολλή ενέργεια με το λέιζερ ή με το υπέρηχο να αφαιρούμε τον καταράκτη αφενός και αφετέρου μειώνεται και ο κίνδυνος διαχειρητικών επιπλοκών. Η επέμβαση στο σημείο αυτό να σας πω ότι έχει εξαιρετικό ποσοστό επιτυχίας της τάξης του 99% σε έμπειρα χέρια. Οπωσδήποτε όμως πάντα υπάρχει κίνδυνος εμφάνισης κάποιας επιπλοκής. Όταν λοιπόν είναι πιο νωρίς, είναι πιο εύκολο για το χειρουργό να κάνει την επέμβαση. Όταν έρχονται καταράκτες και δυστυχώς βλέπουμε, και να το πούμε αυτό κιόλας, στην Ελλάδα της οικονομικής κρίσης βλέπουμε παραμελημένες περιπτώσεις ασθενών με πάρα πολύ προχωρημένους καταράκτες. Εκεί η επέμβαση γίνεται πιο εργώδης, πιο δύσκολη και πολλές φορές μάλιστα είναι σε τέτοιο σημείο που δεν μπορούμε να κάνουμε καν τη φακοθρεψία και κάνουμε την παλιά τεχνική με μια πιο μεγάλη τομή που χρειάζεται να βγει ο καταράκτης. Και είναι πολύ πιο πολύπλοκα τα πράγματα. Είναι πιο δύσκολα. Τώρα πάμε να μιλήσουμε για τη θεραπεία. Αναφερθήκατε λίγο, αλλά η θεραπεία ποια είναι, οι λύσεις ποια είναι όταν κάποιος έχει καταράκτη? Επέμβαση. Γίνεται χειρουργική επέμβαση και ουσιαστικά αφαιρούμε τον θολό φακό και μέσα στο μάτι εμφυτεύουμε ενδοφακό με σκοπό να βλέπει καλά ο ασθενής μετά. Στο σημείο αυτό να πούμε ότι με τους σύγχρονους ενδοφακούς που έχουμε στη διάθεσή μας μπορούμε να διορθώσουμε τη μοιοπία, την υπερμετροπία, τον αστιγματισμό και σε ορισμένες περιπτώσεις και την πρεσβειοπία με την ένθεση πολυεστιακών ενδοφακών. Τώρα είναι μύθος ή πραγματικότητα, όταν λέμε, γιατί μιας και αναφερθήκατε σε αυτό, όταν κάποιος έχει μοιοπία σε μια νεαρή ηλικία και κάνει λέιζερ, είναι αλήθεια ότι μπορεί να δημιουργηθεί καταράκτη σε ηλικία, αν το κάνει στα 20-25, ότι μπορεί να δημιουργηθεί καταράκτη στα 40 π.χ. νωρίτερα από... Συνήθως όχι. Όχι. Καταρχάς, η διαθλαστική επέμβαση με το λέιζερ δεν έχει καμία σχέση με την εμφάνιση του καταράκτη. Είναι δύο πράγματα διαφορετικά. Ασθενείς οι οποίοι έχουν υποβληθεί σε διαθλαστική επέμβαση με λέιζερ, είτε την τεχνική LASIK είτε την BRK, μπορούν να χειρουργηθούν για τον καταράκτη τους με τη μέθοδο της φακοθρεψίας, όταν εμφανιστεί ο καταράκτης. Το μόνο θέμα που υπάρχει μια μικρή δυσκολία είναι στον υπολογισμό της δύναμης του ενδοφακού στις περιπτώσεις αυτές που έχει προηγηθεί η διαθλαστική επέμβαση, αλλά με τα σύγχρονα μηχανήματα που διαθέτουμε το ξεπερνάμε το πρόβλημα αυτό και μπορούμε επακριβώς να υπολογίσουμε τη διαθλαστική δύναμη του ενδοφακού έτσι ώστε ο ασθενής ταυτόχρονα με την επέμβαση του καταράκτη να βλέπει καλά χωρίς γυαλιά. Αυτό είναι το ζητούμενο. Οι ασθενείς αυτό θέλουν. Ή δυνατόν να βλέπουν χωρίς γυαλιά, που σε ένα πολύ υψηλό ποσοστό το επιτυγχάνουμε. Τώρα κάναμε μια παρένθεση, μιας και μιλάγαμε για καταράκτη, αλλά έχει υποθεί κάποτε και λέω μήπως όντως είναι κάτι τέτοιο σε νεαρή ηλικία, δηλαδή 40 χρονών, μπορεί να πάθει κάποιος καταράκτη όταν έχει κάνει διαθλαστική. Είναι σπάνιο, αλλά μπορεί να συμβεί. Ναι. Ωραία, πάμε να πούμε ποια είναι η χρονική στιγμή που κάποιος πρέπει να πάρει την απόφαση να κάνει την επέμβαση.
Αυτό είναι μια απόφαση που παίρνει ο ασθενής μαζί με τον γιατρό. Ο ασθενής αφενός μεν εκτιμά τη δυσκολία που έχει στην καθημερινότητά του, στο να εκτελεί καθημερινές δραστηριότητες, όπως είπαμε, την οδήγηση, το διάβασμα κτλ. Από την άλλη πλευρά, βέβαια, και ο γιατρός, εξετάζοντας τον ασθενή με τα σύγχρονα μηχανήματα που έχουμε στη διάθεσή μας, βλέπει σε τι κατάσταση είναι η σκλήρυνση του φακού. Επίσης εκτιμά... Αυτό πώς το βλέπει, με κάποια συγκεκριμένη... Με τη σχισμοειδή λιχνία το βλέπουμε αυτό. Έχουμε και άλλα μηχανήματα, όπως ένα μηχάνημα που λέγεται Pentacam, με το οποίο μπορούμε και βλέπουμε τη σκληρότητα που έχει ο φακός μέσα, τη θόλωση δηλαδή. Και εν συνεχεία, ο γιατρός εξετάζει επίσης το μάτι, μην τυχόν υπάρχουν άλλες παθήσεις συνυπάρχουσες, όπως είναι το γλαύκομα, όπως είναι πρόβλημα στην οχρά κοιλίδα κτλ. Και ανάλογα συμβουλεύει τον ασθενή πότε είναι κατάλληλη στιγμή για να γίνει η επέμβαση. Άρα είναι μια απόφαση που ο ασθενής μαζί με τον γιατρό, χέρι-χέρι όπως λέμε, συναποφασίζουν για την επέμβαση πότε να γίνει. Σωστά, πολύ σημαντικό όλο αυτό που μας λέτε. Τώρα, κύριε Μάλια, πώς γίνεται ακριβώς η τεχνοτροπία, ποια είναι? Κοιτάξτε, και υπάρχουν διάφορες τεχνικές. Η βασική τεχνική που χρησιμοποιείται και στη χώρα μας και στην Ευρώπη και στην Αμερική και σε όλο τον κόσμο είναι η τεχνική της φακοθρεψίας. Ουσιαστικά δηλαδή μέσα από μια πολύ μικρή τομή χρησιμοποιούμε έναν στυλαιό, ο οποίος συνδέεται με ένα ειδικό μηχάνημα, στην άκρη του οποίου υπάρχει υπέρηχος και με τον υπέρηχο γίνεται θρηματισμός του καταράκτη σε μικρά κομματάκια και ο στυλαιός αυτός έχει ένα σύστημα αναρρόφησης, όπου εν συνεχεία αναρροφώνται τα θραύσματα του καταράκτη και στο τέλος της επεμβάσεως γίνεται η εμφύτευση του ενδοφακού. Αυτή είναι η βασική τεχνική. Υπάρχει ένα λέιζερ, το οποίο λέγεται femtosecond laser, το οποίο αντικαθιστά κάποια βήματα εδώ που κάνει ο γιατρός. Έχει σχέση? Εδώ φαίνεται στο βίντεο αυτό πώς γίνεται η ενστάλλαξη του αναισθητικού. Βήμα-βήμα το πάμε. Βήμα-βήμα. Φαίνεται εκεί πώς γίνεται η τομή στην άκρη στο σκλήρο κερατοειδές όριο, και στην άκρη της κόρης όπως λέμε. Ωραία, εξηγήστε μας εσείς την τεχνική και ας μην συμβαδίζει ακριβώς. Ναι. Και συνεχεία ουσιαστικά κάνουμε ένα μικρό... Ο καταράκτης, θα φανταστείτε ότι είναι σαν μια ρόγα από σταφύλι, που έχει τη φλούδα και την ψύχα. Ο γιατρός λοιπόν αφαιρεί το πρόστιο περιφάκιο, την πρόστια φλούδα όπως λέμε αφενός, και εν συνεχεία με το στυλαιό της φακοθρεψίας, όπως φαίνεται και στο βιντεάκι τώρα, θρηματίζει τον καταράκτη και τον αναρροφά. Και στο τέλος γίνεται η εμφύτευση του ενδοφακού. Αυτή είναι η βασική φιλοσοφία. Τώρα, πόση ώρα κρατάει μια τέτοια επέμβαση? 1/4. Μόνο? Ναι. Ακούγεται ο καθαρός χρόνος τόσο περίπου είναι. 1/4. Τώρα, ο τρόπος αναισθησίας ποιος είναι? Αναισθησία κάνουμε με σταγόνες, μπορούμε να κάνουμε αναισθητικές σταγόνες. Σε ορισμένες περιπτώσεις επιλέγουμε να διηθήσουμε γύρω από το βολβό με αναισθητικό, ανάλογα βέβαια και με τον ασθενή κάθε φορά, και συνήθως υπάρχει αναισθησιολόγος μέσα στην αίθουσα, ο οποίος χορηγεί ενδοφλέβεια καταστολή, μέθη όπως λέμε, όπως γίνεται σε άλλες εξετάσεις όπως είναι η κολονοσκόπηση κτλ. Άρα υπάρχει αναισθησιολόγος μέσα από τη φλέβα, χορηγεί στον ασθενή φάρμακα παυσίπονα και ηρεμιστικά, και έτσι οι ασθενείς δεν πονάνε. Μπορώ αυτό να το πω ότι οι ασθενείς μας δεν πονάνε στις επεμβάσεις αυτές, είναι ανώδυνες, και ταυτόχρονα επειδή είναι στη μέθη δεν έχουν και πλήρη επίγνωση του τι γίνεται εκείνη την ώρα. Και πώς κρατάμε το μάτι τους έτσι ανοιχτό? Μπαίνει ένας ειδικός διαστολέας. Όλα τα μυστικά τα μαθαίνουμε. Τώρα, ενδοφακός πώς επιλέγεται και αν μπορεί να διορθώσει διαθλαστικά σφάλματα? Ναι, βεβαίως μπορεί να διορθώσει διαθλαστικά σφάλματα ενδοφακός. Έχουμε ειδικά μηχανήματα με τα οποία μετράμε τη διαθλαστική δύναμη του ενδοφακού που θέλουμε να φυτέψουμε. Υπάρχουν αστιγματικοί ενδοφακοί με τους οποίους μπορούμε να διορθώσουμε αστιγματισμό, και ανάλογα σε κάποιες περιπτώσεις εμφυτεύουμε και πολυεστιακούς ενδοφακούς, έτσι ώστε ο ασθενής να βλέπει καλά μακριά και κοντά χωρίς γυαλιά. Για την εμφύτευση ειδικά των πολυεστιακών ενδοφακών θέλουμε να δούμε όλες τις παραμέτρους. Θέλουμε μάτια τα οποία να είναι εντελώς υγιή, να μην έχουν γλαύκομα, να μην έχουν εκφύλιση της οχράς κοιλίδας, παθήσεις οι οποίες αν συνυπάρχουν
κατά τη γνώμη μου, είναι αντένδειξη για την εμφύτευση πολυεστιακού ενδοφακού. Σε αυτές τις περιπτώσεις επιλέγουμε μόνο εστιακούς ενδοφακούς, με τους οποίους οι ασθενείς βλέπουν πολύ καλά. Κατά κανόνα επιλέγουμε να τους δίνουμε όραση καλή μακρινή, να οδηγούν χωρίς γυαλιά και τους δίνουμε συνεχεία πρεσβειοπικά γυαλιά, τα συνταγογραφούμε μετά. Οπότε οι συμβουλές που τους δίνουμε, εδώ τι βλέπουμε στο βίντεο? Εδώ φαίνεται ένας πολυεστιακός ενδοφακός, ο οποίος έχει αυτά τα σκαλοπατάκια. Είναι το λεγόμενο apodization technique, με το οποίο ουσιαστικά, όπως έρχεται το φως, για να φτάσει στον αμφιλιστροειδή χιτώνα, σχηματίζονται δύο είδωλα, ένα μακρινό και ένα κοντινό. Και κάθε φορά ο εγκέφαλος επιλέγει ποιο είδωλο θέλει να δει. Δηλαδή, όταν κοιτάμε μακριά, επιλέγει το μακρινό είδωλο, όταν κοιτάμε κοντά, το κοντινό. Από μόνος του? Ναι. Πολύ καλό αυτό. Ναι. Γίνεται συνήθεια δηλαδή? Γίνεται συνήθεια. Υπάρχει μια περίοδος προσαρμογής η οποία κρατάει γύρω στους 2-3 μήνες μετά την επέμβαση, αλλά χρειάζεται καλή προσεκτική επιλογή των ασθενών που θα γίνει η εμφύτευση των πολυεστιακών ενδοφακών, καθώς επίσης πρέπει και οι μετρήσεις μας να είναι πολύ ακριβείς, έτσι ώστε να μην έχουμε εκπλήξεις διαφλαστικές, να μην γίνει κάποιο λάθος, δηλαδή στη μέτρηση του υπολογισμού της διαφλαστικής δύναμης του ενδοφακού που θα εμφυτεύσουμε. Σωστά. Πάμε να δούμε και κάποιες άλλες φώτο, να μας εξηγήσετε τι βλέπουμε εδώ. Αυτό είναι ένα εργαλείο με το οποίο μπορεί να σταθεροποιήσει κανείς το βολβό και ταυτόχρονα μπορεί να μαρκάρει τον άξονα σε ασθενείς που έχουν αστιγματισμό και πρόκειται να γίνει εμφύτευση. Αυτός είναι ένας τορικός ενδοφακός ή αστιγματικός ενδοφακός, δηλαδή ενδοφακός που μπορεί να διορθώσει τον αστιγματισμό. Οπότε πριν την επέμβαση μαρκάρουμε τον άξονα για να γίνει η εμφύτευση του ενδοφακού. Αυτός είναι ένας πολυεστιακός ενδοφακός, one piece όπως λέμε. Εδώ φαίνεται σε animation πώς είναι ως τηλεόραση φακοθρεψίας μέσα στο βολβό και πώς γίνεται η αναρρόφηση του καταράκτη, και εδώ φαίνεται η ένθεση, πώς γίνεται η ένθεση του ενδοφακού με ένα ειδικό σύστημα με injector. Τώρα τα αποτελέσματα είναι εδώ φαίνεται ένας ενδοφακός, κανονική εικόνα, φωτογραφία από ανθρώπινο μάτι, και ο συγκεκριμένος ενδοφακός, αν δείτε, έχει κάτι πολύ μικρές τελίτσες αριστερά και δεξιά και είναι αστιγματικός ενδοφακός. Οπότε ελέγχουμε και μεταγχειρητικά ότι τον έχουμε τοποθετήσει στον κατάλληλο άξονα. Ξέρουμε από πριν ποιο φάκο θα βάλουμε, έτσι? Βέβαια. Τον έχουμε παραγγείλει. Τι προελεύσεως είναι αυτή η φακή? Από ποια χώρα εννοείται? Ναι. Υπάρχουν διάφοροι και από την Αμερική και από την Ευρώπη και τη Γερμανία. Τι διάρκεια ζωής έχουν αυτή η φακή? Η φακή είναι διαβίου. Πολύ παλιά υπήρξαν κάποιες παρτίδες ενδοφακών οι οποίες θόλωσαν. Αλλά τα τελευταία, μπορώ να πω, 10-15 χρόνια, η περίπτωση θόλωσης του ενδοφακού είναι εξαιρετικά σπάνια. Δεν συμβαίνει σχεδόν ποτέ. Αυτό που είναι σύνηθες και το βλέπουμε στα ιατρεία μας σχετικά συχνά, είναι η θόλωση του περιφακίου. Δηλαδή, ο φακός ο ίδιος δεν θολώνει. Η οπίστια κάψα, το οπίστιο περιφάκιο ή η οπίστια φλούδα, ας το πούμε έτσι πιο εκλαϊκευμένα, σιγά σιγά, σε ορισμένες περιπτώσεις, όχι πάντα, σε ένα ποσοστό γύρω στο 20 με 30% των ασθενών, μπορεί να παρουσιάσει μια μικρή θόλωση, το οποίο λέγεται θόλωση του οπιστίου περιφακίου ή δευτερογενής καταράκτης. Οπότε ο ασθενής, όταν το έχει αυτό, πάλι βλέπει θαμπά. Είναι σαν να βλέπει μέσα από ένα μπαρμπρίζ αυτοκινήτου, το οποίο έμεινε παρκαρισμένο για πολύ χρονικό διάστημα στο δρόμο έξω, έχει σκόνη και ψυχάλισε και έχει στίγματα τον μπαρμπρίζ επάνω. Και πώς το καθαρίζουμε αυτό? Αυτό το καθαρίζουμε με ένα λέιζερ που έχουμε στα ιατρεία μας, λέγεται Young Laser. Είναι μια ειδική δέσμη. Την εστιάζουμε ακριβώς πίσω από το φακό στην κάψα και κάνουμε βολές και το καθαρίζουμε. Εύκολα και ανώδυνα μέσα σε ένα πάλι με αναισθησία? Ασταγόνες. Μια σταγονίτσα βάζουμε αναισθητικό στο ιατρείο, δεν μπορεί να έρθει καθόλου. Δεν κάνει blink? Ο ασθενής θα κάνει blink? Όχι, όχι. Ωραία, πάμε να μιλήσουμε αν τα αποτελέσματα αυτά είναι άμεσα, είναι εμφανή, δηλαδή και είναι μακροχρόνια. Είπατε ότι είναι για όλη τη ζωή. Ισχύει αυτό? Ισχύει, εκτός αν εμφανιστεί κάποια άλλη πάθηση στην πορεία. Όπως ας πούμε η ηλικιακή εκφύλιση της οχράς κοιλίδας, αν υπάρξει πρόβλημα, ή κάποια άλλη πάθηση. Αλλιώς τα αποτελέσματα είναι μόνιμα. Οι ασθενείς ανακτούν την όραση συνήθως την επόμενη μέρα. Εάν ο καταράκτης δεν είναι ιδιαίτερα σκληρός και είναι μαλακός, την άλλη μέρα οι ασθενείς βλέπουν καλά. Αν είναι λίγο πιο σκληρός ο καταράκτης ή αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο κερατοειδή χιτώνα,
τότε εκεί μπορεί να εμφανιστεί ένα μικρό είδημα του κερατοειδούς και χρειάζονται μερικές μέρες για να υποχωρήσει το είδημα αυτό, οπότε καθαρίζει η όραση. Κατά κανόνα, οι ασθενείς δηλαδή μέσα σε μερικές μέρες βλέπουν καλά. Πολύ καλό αυτό. Τώρα, τι πρέπει να κάνει κανείς μετά από μια τέτοια επέμβαση, δηλαδή ποιες είναι οι οδηγίες που θα του δώσει η κυρία Μάλια? Το πρώτο πράγμα που τους δίνουμε τους ασθενείς, οπωσδήποτε να χρησιμοποιούν κάποιες σταγόνες, οι οποίες έχουν αντιβιωτικό, κορτιζόνη, αντιφλεγμονώδες φάρμακο, καταστέλει τη μεταγχειρητική φλεγμονή. Τους λέμε για μια εβδομάδα να μην ρίχνουν νερό της βρύσης μέσα στα μάτια τους, γιατί το νερό της βρύσης έχει άλατα. Έχει και άλατα, όπως λέτε, αλλά έχει και μικρόβια. Και θέλουμε να προλάβουμε μια σοβαρή επιπλοκή της επέμβασης, που είναι η μόλυνση. Οπότε εκεί εμείς παίρνουμε όλες τις προφυλάξεις μέσα στο χειρουργείο βέβαια, αλλά συνιστούμε τους ασθενείς να μην ρίχνουν νερό μέσα στο μάτι τους για μία εβδομάδα. Οπότε πλήσεις πώς γίνονται, με σταγόνες? Γίνεται με τα κολλήρια αφενός, αλλά μπορούν οι ασθενείς να χρησιμοποιούν αποστηρωμένα είτε μαντιλάκια ειδικά που υπάρχουν στο εμπόριο, είτε γάζες αποστηρωμένες, με νερό αποστηρωμένο επίσης και με πολύ προσεκτικά να καθαρίζουν απ' έξω το μάτι τους, τις βλεφαρίδες, να φεύγουν όλες οι εκκρίσεις. Χρειάζεται να γίνεται αυτή η περιποίηση, αλλά τις πρώτες μέρες, μια εβδομάδα περίπου, συνιστούμε αυτό να γίνεται με αποστηρωμένο τρόπο για την αποφυγή μολύνσεων. Τώρα, είπατε ότι μπορεί να δει άμεσα καλά ο ασθενής, έτσι δεν είναι? Ναι. Και δηλαδή βγαίνει από εκεί και δεν βλέπει θολά. Και μια χαρά. Ξαφνικά. Ενώ έβλεπε θολά. Και συνήθως έρχονται και στο ιατρείο και λένε γιατρέ, βλέπω σήμερα πιο καθαρά. Μήπως έβαψες, φαίνονται όλα φωτεινά. Αυτό μας περιγράφουν. Πολύ ωραίο αυτό. Πάντως είναι ωραίο συναίσθημα, η αλήθεια είναι, όταν κάποιος ξαναεπανέλθει η όρασή του. Νιώθει όμως το φακό μέσα στο μάτι του? Το φακό δεν τον νιώθει, όχι. Δεν νιώθει τίποτα. Την πρώτη μέρα, μέχρι να γίνει η επούλωση της τομής, έχουν οι ασθενείς ένα αίσθημα σαν να κάτι να τους κόβει λιγάκι. Ουσιαστικά αισθάνονται την τομή μέσα από την οποία έγινε η αφαίρεση του καταράκτη και η ένθεση του ενδοφακού. Αλλά αυτό μέσα σε μια μέρα κατά κανόνα υποχωρεί και με τα φάρμακα που χορηγούμε μετά. Τώρα, το ποσοστό επιτυχίας ποιο είναι σε μια τέτοια επέμβαση? Είναι πάρα πολύ υψηλό. Στο σημείο αυτό να πούμε ότι ο καταράκτης είναι η επέμβαση που γίνεται πιο συχνά από όλες τις επεμβάσεις στην ιατρική. Και το ποσοστό επιτυχίας, όπως σας είπα, αγγίζει το 99%. Πάρα πολύ ψηλό ποσοστό. Τεράστιο. Τώρα, φοβόμαστε κάποια προβλήματα, φοβάται κανείς όταν κάνει αυτή την επέμβαση? Σας μίλησα για την μόλυνση προηγουμένως. Υπάρχουν και άλλες επιπλοκές, εκ των οποίων δύο είναι πιο σοβαρές. Η αποκόλληση του αμφιστροειδούς είναι μία, η οποία είναι εξαιρετικά σπάνια. Γενικά θα έλεγα ότι η πιθανότητα είναι κάτω από το 1 στα 1000. Πώς μπορεί να συμβεί αυτό όμως, η αποκόλληση? Ο ασθενής το καταλαβαίνει γιατί μπορεί να έχει είτε λάμψεις, είτε να βλέπει μυγάκια ή σκιά. Οπότε εκεί εξετάζουμε εμείς τον αμφιστροειδή χιτώνα και αν έχει συμβεί αποκόλληση, τη διαπιστώνουμε, οπότε χρειάζεται επέμβαση. Αλλά όπως σας εξήγησα, είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σπάνιο, κάτω από 1 στα 1000, και πολύ σπάνια επίσης η εσωτερική αιμορραγία του ματιού, να συμβεί την ώρα της εγχειρήσεως, δηλαδή εσωτερική αιμορραγία. Είναι εξαιρετικά σπάνιο όμως αυτό, πάρα πολύ σπάνιο, ευτυχώς. Οι υπόλοιπες επιπλοκές, μια παροδική αύξηση της πίεσης του ματιού ή πρίξιμο του κερατοειδούς, ένα είδημα, είναι επιπλοκές ίσονος σημασίας, με την έννοια εύκολα τις αντιμετωπίζουμε με φάρμακα και τις ξεπερνάμε και οι ασθενείς μας είναι ευχαριστημένοι και μας χαρίζουν χαμόγελα στα ιατρεία μας. Είναι ωραίο συναίσθημα. Όλες οι ηλικίες είπαμε, έτσι. Ναι. Η ηλικία που είχατε κάνει επέμβαση για καταράκτη, πιο νεαρή ηλικία, ποια ήταν? Έχω κάνει σε 35 ετών, που είναι πολύ σπάνιο. Και στα δύο μάτια ή στο ένα? Και στα δύο. Και έχω κάνει και σε 98 ετών, σε πιο μεγάλη. Σε μεγάλη, πολύ μεγάλη ηλικία. Ναι. 98 αποφάσισα να κάνω. 98. 98, όχι ότι είναι η εξαίρεση. Ο κανόνας είναι εκεί, όπως σας είπα, από τα 60 μέχρι τα 70-75 συνήθως είναι η ηλικία. Η 98 χρονών, όχι ότι είχε το καταράκτη. Είχε καταράκτη παραμελημένο. Είχε παραμελημένο. Οπότε αποφάσισε 98 να το κάνει. Ναι. Καλή αργά παρά ποτέ, όπως λένε. Και είναι ένα είδος το καταράκτη, σωστά? Ναι. Τώρα, επανέρχεται όμως ο καταράκτης. Πείτε ότι κάποιος κάνει συνεπέμβαση στα 60 του χρόνια. Μετά τι γίνεται? Ο καταράκτης δεν ξαναγίνεται. Αυτό που είπαμε λέγεται δευτερογενής καταράκτης είναι αυτή η θόλωση του περιφακιού που σας εξήγησα νωρίτερα. Δηλαδή, ο φακός παραμένει διαυγής, η οπίστια κάψα πίσω από το φακό μπορεί να θολώσει λίγα, ξαναμαζεύει άλατα, ας το πούμε. Αυτό λέγεται δευτερογενής καταράκτης, αλλά με young laser
εύκολα το αντιμετωπίζουμε στο ιατρείο. Με δευτερεύουσα επέμβαση που λέμε. Δεν γίνεται επέμβαση. Ουσιαστικά βάζουμε σταγόνες, ανοίγει η κόρη, στο ιατρείο γίνεται. Βάζουμε λίγο αναισθητικό και έχουμε μια ειδική δέσμη με λέιζερ που πάμε πίσω από το φακό και κάνουμε τον καθαρισμό. Στη φωτογραφία εδώ τι βλέπουμε? Εκεί βλέπουμε αυτό το πράγμα ακριβώς. Βλέπουμε δηλαδή την κάψα η οποία έχει θολώσει και ουσιαστικά ο γιατρός έκανε ένα άνοιγμα στο κέντρο για να μπορεί να περνάει το φως πάλι μέσα. Μάλιστα. Τώρα θα φοράει γυαλιά μετά από μια τέτοια επέμβαση, του λέμε γυαλιά ηλίου ή άλλα γυαλιά? Γυαλιά, πολύ ωραία η ερώτησή σας αυτή, πολύ χρήσιμη. Κατά κανόνα συστήνουμε σε όλους τους ασθενείς να χρησιμοποιούν απορροφητικά γυαλιά για τον ήλιο μετά τις επεμβάσεις αυτές, κυρίως για την πρόληψη μιας πάθησης που είναι η ηλικιακή εκφύληση της οχράς κοιλίδας. Τώρα, μετά πότε μπορεί να επανέλθει στις επαγγελματικές σου δραστηριότητες, π.χ. αν είναι οδηγός αυτοκινήτου? Από την επόμενη μέρα. Αν όλα είναι καλά, συνήθως τους ασθενείς τους εξετάζουμε την επόμενη μέρα και βλέπουμε τι γίνεται και εφόσον όλα είναι εντάξει και ο ασθενής βλέπει καλά, μπορεί να επανέλθει στις δραστηριότητες του. Αλλιώς μετά από μερικές μέρες. Έχει ευαισθησία όμως στο φως, επειδή αναφερθήκατε ότι πρέπει να φοράει γυαλιά ηλίου? Μια μικρή ευαισθησία στο φως μπορεί να υπάρχει τις πρώτες μέρες, η οποία σταδιακά υποχωρεί και ούτως ή άλλως, όπως σας είπα, συστήνουμε προφύλαξη με γυαλιά απορροφητικά για τον ήλιο όταν η ασθενής είναι έξω και έχει πολύ ήλιο, όπως είναι το καλοκαίρι στη χώρα μας, ας πούμε. Τώρα, υπάρχουν κάποιες παθήσεις που λένε καλύτερα να μην χειρουργηθεί το καλοκαίρι ή να χειρουργηθεί το χειμώνα. Εδώ, στο θέμα τα οφθαλμολογικά, π.χ. καταράχτης, ή υπάρχει κάποια εποχή που είναι καλύτερα ή χειρότερα? Κοιτάξτε, τον Αύγουστο συνήθως εμείς οι οφθαλμίατροι παίρνουμε την καλοκαιρινή μας άδεια και δεν κάνουμε εμβάσεις. Όλοι την παίρνουν, ειδικά στην Ελλάδα όλοι. Το τέλος Ιουλίου, εκεί που είναι πολύ ζέστη και μπορεί να θέλει ο ασθενής μετά να πάει για να κάνει τα θαλασσινά μπάνια, συνήθως αποφεύγουμε. Άρα ξεκινάμε από τέλος Αυγούστου, Σεπτέμβρη και σταματάμε εκεί τέλος Ιουνίου, μέσα στο Ιούλιο. Αυτό που είπατε για θάλασσα, πότε μπορεί να κάνει μπάνιο στη θάλασσα όταν χειρουργηθεί με καταράχτη? Μετά από 15 μέρες μπορεί να κάνει μπάνιο στη θάλασσα, γιατί οι τομές αυτές πουλώνονται πολύ γρήγορα. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξει ο ασθενής που κάνει αυτή την επέμβαση? Τους λέμε να μην σκύβουν, να μην σηκώνουν βάρη για μερικές μέρες. Και από εκεί και πέρα αυτό που είναι πολύ βασικό βέβαια είναι να γίνεται η ενστάλλαξη των φαρμάκων, όπως σας είπα, να μην μπαίνει το νερό τις πρώτες μέρες της βρύσης και με αποστηρωμένο μαντιλάκια είτε αποστηρωμένες γαζούλες να γίνεται ο καθαρισμός του ματιού. Υπάρχουν αντενδείξεις, δηλαδή υπάρχουν περιστατικά που μπορούμε να πούμε εδώ δεν μπορούμε να χειρουργήσουμε παρόλο που υπάρχει καταράχτης? Υπάρχουν ορισμένες περιπτώσεις που μπορεί να συνυπάρχουν παθήσεις του κερατοειδούς. Είναι μια δυστροφία, λέγεται δυστροφία του Φούξ, όπου εκεί πάσχει το ενδοθήλιο του κερατοειδούς και ανάλογα με την περίπτωση μπορεί να χρειαστεί να γίνει συνδυασμένη επέμβαση και αλλάζουμε το ενδοθήλιο του κερατοειδούς, κάνουμε μια μερική μεταμόσχευση. Υπάρχουν άλλες περιπτώσεις που μπορεί να συνυπάρχει γλαύκωμα και να υπάρχει προσβολή του οπτικού νεύρου, οπότε το οπτικό νεύρο να έχει σοβαρή βλάβη, οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να χειρουργήσουμε τον καταράκτη, αλλά αν το νεύρο δεν λειτουργεί καλά, να μην έχουμε τα αναμενόμενα αποτελέσματα, κάθε φορά χρειάζεται οπωσδήποτε μια καλή προεγχειρητική μελέτη, όπως λέμε, να ελέγξουμε όλες τις παραμέτρους ή δυνατόν. Κλείνοντας το θέμα μας, τι συμβουλές θα δίνετε στους τηλεθεατές που πάσχουν από καταράκτη? Θα τους έλεγα να μην φοβούνται, ότι οι επεμβάσεις είναι ανώδυνες, ότι έχουν πάρα πολύ ψηλό ποσοστό επιτυχίας, ότι με τους σύγχρονους ενδοφακούς μπορούμε να διορθώσουμε διαθλαστικά προβλήματα ταυτόχρονα με την επέμβαση, όπως είναι η μοιοπία, η υπερμετροπία, ο αστιγματισμός και η πρεσβειοπία. Και θα τους έλεγα να επιλέγουν τον γιατρό τους και να έχουν μια καλή σχέση αμοιβαίας εμπιστοσύνης με τον γιατρό τους κάθε φορά. Και μακροχρόνια, έτσι. Οπωσδήποτε. Μακροχρόνια για να βλέπουν η άλλη ερώτηση ήταν, όταν κάποιος έχει καταράκτη στο ένα μάτι, μπορεί να κάνει επέμβαση και στο άλλο, αν έχει και στα δύο μάτια τέλος πάντων, την ίδια δεδομένη στιγμή? Μπράβο. Πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Σε ορισμένες περιπτώσεις μπορούμε να το κάνουμε αυτό, ναι. Υπάρχει ολόκληρη συζήτηση στα συνέδρια που κάνουμε στο εξωτερικό για το κατά πόσο να γίνεται ή όχι η επέμβαση ταυτόχρονα. Υπάρχουν pros and cons ή ας το πούμε υπέρ και κατά. Όμως είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει
Και εγώ προσωπικά το εφαρμόζω μετά από προσεκτική επιλογή των περιστατικών. Στο σημείο αυτό να πούμε ότι είναι σκόπιμο πάντα όλα τα αναλώσιμα από το ένα μάτι στο άλλο να αλλάζουν, δηλαδή αλλάζουμε το καινούριο τραπέζι, καινούργια εργαλεία, καινούργιες ρόμπες αποστηρωμένες, γάντια κτλ. Και μειώνουμε ή δυνατόν την πιθανότητα μετάδοσης μόλυνσης. Αυτό είναι πολύ βασικό. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως είναι κάτι που μπορεί να γίνει. Σωστά. Και γίνεται όχι μόνο στη χώρα μας, γίνεται και διεθνώς. Πάντως είναι ένα θέμα το οποίο είναι αν πρέπει, δεν πρέπει. Ναι, controversial, να το πούμε, προς συζήτηση, διφορούμενο, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι κάτι που μπορεί να γίνει. Σίγουρα πάντως για τον ασθενή η λογική θα είναι ότι... Έτσι έχω κάνει τη μαμά μου, της έκανα και τα δύο μάτια την ίδια μέρα. Μια χαρά. Και μια χαρά γιατί η μαμά σου ξαφνικά άρχισε να βλέπει πολύ καλά. Γιατί αν κάνεις από το ένα μάτι, μεν θα βλέπεις, αλλά δεν πάβει να βλέπεις λίγο θολούρα από το άλλο. Ενώ αν κάνεις και τα δύο μάτια, θα βγει ο ασθενής από το χειρουργείο βλέποντας. Κυρίως όταν δεν υπάρχουν παράγοντες που αυξάνουν την εγχειρητική δυσκολία, δηλαδή η κόρη διαστέλλεται καλά, ο καταράκτης δεν είναι πάρα πολύ προχωρημένος, παραμελημένος. Έχουμε έναν ασθενή ο οποίος δεν είναι πάρα πολύ μεγάλος ή δεν έχει άλλα προβλήματα με γλαύκομα ή άλλα προβλήματα υγείας κτλ. Τότε σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ιδανικό να γίνονται και τα δύο μάτια την ίδια μέρα. Με τις προφυλάξεις που σας είπα για το θέματα της μόλυνσης. Ναι. Από όψη αναισθησίας όμως κρατάει 1/4 το ένα μάτι. Μετά καθαρίζουμε, κάνουμε 10 λεπτά, μετά πάμε στο άλλο μάτι. Δεν υπάρχει πρόβλημα από το θέμα το αναισθησιολογικό. Τους έχουμε σε μια ελαφρά μέθη λίγο παραπάνω. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Οπότε γίνεται. Γίνεται, ναι. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε με διαθαλασσική.